Αντάλλα στον αγωνιστικό χώρο. Αλλαγή, γίνεται αλλαγή. Ο Τσέζαρε θα βγει και θα περάσει ο Φαβέτα. Έχει μπει και ένας φίλαθλος στον αγωνιστικό χώρο και προσπαθούν να τον απομακρύνουν τώρα οι άνθρωποι της ασφαλείας. Τώρα αυτό που έκανε ο Μπαστία θα του στοιχήσει και θα δει την κόκκινη κάρτα απολύτως δικαιολογημένα από τον κύριο Κατσιδόνη, διότι χωρίς να του πέφτει λόγος έβαλε τριπλοποδιά στον άνθρωπο που είχε μπει στον αγωνιστικό χώρο, ο οποίος τώρα μεταφέρεται εκτός αγωνιστικού χώρου από τους άνδρες ασφαλείας. Διαμαρτύρονται. Ναι, είναι ένα θέμα που άπτεται στην αρμοδιότητα των ανθρώπων της ασφαλείας. Ο Μπαστία δεν είχε κανένα λόγο να βάλει τρικλοποδιά εδώ. Εδώ θα δείτε τον Μπαστία. Του έβαλε τρικλοποδιά ο Αργεντινός. Είναι μία από τις σπάνιες περιπτώσεις. Ναι, νομίζω δεν το έχουμε ξαναδεί να αποβάλλεται παίκτης για μαρκάρισμα σε κάποιον που έχει εισβάλει στον αγωνιστικό χώρο. Είναι περισσότερα για τη συγκεκριμένη φάση και την κόκκινη κάρτα που είδε ο Μπαστία για αυτήν την ενέργειά του. Θα ακούσετε στην Αθλητική Κυριακή. Από τον Παναγιώτη Βαρούχα. Αυτός αμέσως ο Κατσιδόνης του έδειξε την κόκκινη κάρτα για αντιαθλητική συμπεριφορά. Είναι απευθείας κόκκινη. Απευθείας κόκκινη.